Καλησπέρα σας. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να φουσκώσουμε μπαλόνια με μαγειρική σόδα και με ξύδι. Αρχικά παίρνουμε το μπουκάλι μας, ανοίγουμε το ξύδι, αν δεν το έχουμε ανοίξει από πριν, το ανοίγουμε τώρα σαν εμένα, με τη φαλτσέτα, ρίχνουμε μέσα. Όσο περισσότερο ξύδι ρίξουμε με σόδα, τόσο έντονο θα είναι το αποτέλεσμα. Θα δημιουργήσει έναν έξτρα αέρα όπου θα πρέπει κάπου να διοχετευτεί. Θα διοχετευτεί μέσα στο μπαλόνι μας. Ουσιαστικά είναι σαν να χρησιμοποιούμε νερό με οξικό οξυνατρίου. Έχουμε ένα χαρτί εδώ που θα το χρησιμοποιήσουμε σαν χωνή για να βάλουμε μέσα στο μπαλόνι μας σόδα, θα βάλουμε μέσα στο μπαλόνι μας. Ωραία. Νομίζω έχουμε βάλει αρκετή εδώ. Θα το χρησιμοποιήσουμε στο άλλο. Έτοιμο το ένα μπαλόνι μας. Θα βάλουμε και στο άλλο, μαγειρική σόδα. Ωραία. Βάλαμε σόδα και τώρα θα φτιάξουμε το πείραμά μας. Έχουμε τα δύο μας μπουκάλια εδώ. Αντί για καπάκι, για να έχουμε την έκρηξη, εμείς θα το κλείσουμε με το μπαλόνι μας. Το πρώτο μπαλόνι, το δεύτερο μπαλόνι. Ουσιαστικά θα δημιουργηθεί τέτοια πίεση μέσα στο δοχείο μας όπου κάπου θα πρέπει να εκτονωθεί. Που θα εκτονωθεί στα μπαλόνια μας και θα τα φουσκώσει. Για να δούμε. Πάμε στο δεύτερο. Βλέπω ότι ακόμα δίνει. Για περισσότερη δύναμη, περισσότερο όγκο στο μπαλόνι, χρησιμοποιούμε περισσότερο ξύδι και περισσότερη σόδα. Αυτό το πείραμα είχαμε για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, μπείτε στο κανάλι μου, εγγραφείτε και πατήστε like.